Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φεύγουμε από την Αλεξανδρούπολη και θα πάμε στην Κοζάνη. Είναι η έκθεση του Συλλόγου Οικαστικών Κοζάνη, Ζωγραφικής, Αγιογραφίας. Πάμε να μας ξαναγήσει ο Μάκης Νασιάδης. Μάκη, καλησπέρα. Λοιπόν, 36η έκθεση και όσα είναι και τα χρόνια του Συλλόγου Οικαστικών Τεχνών εδώ στην Κοζάνη. Αγιογραφία και ζωγραφική. Και φυσικά εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε ότι τα μέλη του Συλλόγου, που είναι και μικρά παιδιά και μεγάλοι, δίνουν το καλύτερο σε αυτούς, έχουν δώσει το καλύτερο σε αυτό. Για αυτήν εδώ την έκθεση δίπλα μου έχω τον δάσκαλο Αγιογραφίας, τον κύριο Χρυβατίδη Γεώργιο. Καταρχάς να ξεκινήσουμε πόσα μέλη είστε στο Συλλόγο αυτό. Είστε 36 χρόνια, αντέχετε ακόμα πολλά χρόνια. Έχουμε από το 86. Καλησπέρα. Είμαστε γύρω στα 100 μέλη, παιδιά και ενήλικες μαζί. Έχουμε τμήμα αγιογραφίας, τμήμα ενηλίκων, τμήμα παιδικό. Τα έργα είναι δίπλα σας, μπορείτε να τα δείτε. Τα βλέπουμε. Είπατε ότι έχετε παιδικό. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει τόσο ενδιαφέρον για αγιογραφία σε μικρές ηλικίες? Δηλαδή ενδιαφέρονται τα παιδιά για να μπουν σε αυτόν τον πολύ ιδιαίτερο κόσμο της αγιογραφίας? Στην αγιογραφία τα παιδιά πρέπει να είναι τουλάχιστον 14-15 χρονών. Να έχει, επειδή είναι μια τέχνη πιο αυστηρή, πρέπει να ακολουθήσει κάποιες αρχές. Είναι η μακεδονική σχολή, είναι η κρητική σχολή, έχει κάποιες αρχές. Δεν μπορείς να ξεφύγεις όπως στη ζωγραφική. Στη ζωγραφική είναι πιο ελεύθερα τα πράγματα. Ο μικρότερος μαθητής που έχετε στην ερωτήμα για γεωγραφίας? 14 χρονών. 14 χρονών. Άρα λοιπόν έχετε βάλει αυτό το όριο της ηλικίας. Ναι. Γιατί εντάξει, διαμορφώνεται ο χαρακτήρας και είναι τέχνη πιο. Έχει κανόνες που πρέπει κάποιος να είναι λίγο πιο όριμος για να μπορέσει να τους ακολουθήσει. Ναι, είναι αντιληπτό. Ναι, πρέπει να είναι πιο όριμος, ακριβώς όπως το είπατε. Ναι. Και έχω δίπλα και τον αντιπρόεδρο εδώ, τον κύριο Καραπαναγιωτίδη. Γεια σας. Λοιπόν, εσείς είστε στο τμήμα ζωγραφικής, είστε και από τους... Εγώ είμαι στο τμήμα ζωγραφικής ενηλίκων, διδάσκω ζωγραφική σε ενήλικες, αλλά είμαι και το πιο παλιό μέλος του Συλλόγου. Είμαι σχεδόν από τα ιδρυτικά μέλη του Συλλόγου. Από το 1986 είμαι μέλος. Έχω πάρα πολλά χρόνια. Και έχουν περάσει πάρα πολλά άτομα από εδώ. Έχουν περάσει πάρα πολλά, τα οποία έχω έχουν μεγαλώσει απορία. πάρα πολύ και σταματήσανε. Αν μπορείτε να μου τη λύσετε. Αλλά συνέχεια ο Σύλλογος ανανεώνεται. Έρχεται ποια είναι η απορία? Η απορία, Μάκη. Έχει μια απορία η κυρία. Η απορία. Λέμε κάποιοι άνθρωποι, ρε παιδί μου, πιάνει το χέρι τους. Ζωγραφίζουν. Το έχουνε. Εγώ, ας πούμε, είμαι κουλή. Δεν πιάνει το χέρι μου καθόλου. Για να ασχοληθεί κάποιος με τη ζωγραφική, πρέπει να πιάνει λίγο το χέρι του? Ή υπάρχουν μέθοδοι και τεχνικές που μπορείτε να τον βοηθήσετε κάτι να ζωγραφίσει και να βλέπετε στο τέλος? Λοιπόν, κύριε Καραπαναγιώτη, δεν πάμε για αυτούς που έχουν ταλέντο, για αυτούς που δεν ξέρουν κάτι. Έτσι, οτιδήποτε να μπορούν να έρθουν στη ζωγραφική να αρχίσουν να κάνουν βήμα και να αρχίσουν να γίνονται και ταλέντα. Υπάρχουν άτομα τα οποία όταν ήρθανε λέγανε ότι δεν ξέρουμε τίποτα από ζωγραφική, απλά μας αρέσει η ζωγραφική. Αλλά με τον χρόνο και με την υπομονή έχουν προχωρήσει πάρα πολύ και ζωγραφίζουν πάρα πολύ ωραία. Το ταλέντο δηλαδή πολλοί το έχουν και δεν το ξέρουν. Τώρα, υπάρχει κάποιος από αυτούς που ήρθαν ως μαθητές και διέπρεψε και σήμερα τον βλέπουν επαγγελματία, ζωγράφο? Επαγγελματίες είναι λίγο δύσκολο να γίνουν επαγγελματίες, αλλά οι περισσότεροι είναι ερασιτέχνες όπως είμαστε και εμείς. Εγώ, ας πούμε, προσωπικά είμαι ερασιτέχνης. Στην ουσία γίνονται και οι μη επαγγελματίες. Υπάρχουν και περιπτώσεις. Ναι, υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις και κάνουν δικές τους προσωπικές εκθέσεις και διαπρέπουν. Ατομικές εκθέσεις έχουν κάνει. Και φαντάζομαι και στην αγιογραφία, γιατί είναι μεγάλο δεν είναι μόνο η αγιογραφία, είναι και η αγιογράφηση των ιερών ναών. Και εκεί είναι μεγάλο θέμα. Δεν ξέρω εκεί πόσο εύκολο δύσκολο. Αυτό είναι άλλη περίπτωση. Μερικοί ασχολήθηκαν και με εκκλησίες, μικρές εκκλησίες, εξοκκλήσια κλπ. Πολύ ωραία. Έχουν φιλοτεχνήσει πάρα πολλά έργα. Πεδίο δόξης λαμπρών, θα έλεγα. Και για εμάς που δεν πιάνει και το χέρι μας. Ετοιμάσου, Μάκη, ετοιμάσου. Εσύ έχεις με τις περδίκες, έχεις μια εξοικείωση. Πιάνει το χέρι σου, έχουμε δει. Έτσι, πάρε και τα πινέλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με αυτό το θέμα θα κλείσουμε σήμερα την εκπομπή. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα ξαναλέμε αύριο στη 1. Γεια σας.